Γεια σας, Minecraft Player Zeroland εδώ. Και σήμερα που έπαιζα Minecraft με τον μικρό μου αδερφό, που είναι περίπου 2 χρόνια μικρότερος μου, είμαστε στο Nether και του είπα να αφαιρέσει μερικά μπλοκ από μερικά μπλοκ Netherrack, επειδή είχαμε κάτι σαν μπαλκόνι στο σπίτι στο Nether. Του είπα να αφαιρέσει μερικά μπλοκ από εκεί, και εφόσον σε εκείνο εκεί παίζει μόνο survival, έτσι όπως έβαζε τα μπλοκ, ξαφνικά πέφτει λάβα. Δηλαδή, και χάνω όλα τα πράγματά μου και η στιγμή και φορούσα και την καλή μου πανοπλία. Και δηλαδή, τόσα ξύλα που είχα μαζέψει, τόσες πέτρες που είχα μαζέψει, πάνε όλα φώθηκαν. Και εμένα! Εσύ να φας ένα μουτ. Και τώρα δηλαδή, επειδή ευτυχώς το σπιτάκι μου είναι κοντά σε δάσος, έχει ένα δάσος από αυτή την πλευρά και ένα δάσος από αυτή την πλευρά, και θα μαζέψω και άλλο ξύλο. Η σπηλιά μου ευτυχώς είναι έτσι όπως ήτανε, γιατί δεν έπεσε εκεί η λάβα. Στη σπηλιά μου την έχω κάνει πάρα πολύ ωραία, στο survival επίσης, με πέτρες, έχω μαζέψει κάτι netherrack και αυτό, ναι, θα γίνει. Επίσης δεν έχω πολύ χρόνο τώρα για βίντεο. Βγαίνω πάρα πολύ συχνά έξω και παίζω μπάλα με τους φίλους μου, και αυτό είναι καλό για μένα, μου αρέσει δηλαδή η μπάλα. Επίσης δεν έχω χρόνο να βγάζω βίντεο από το τηλέφωνο της μητέρας μου. Ναι, αυτό ήταν ένα μικρό βίντεο, το Minecraft Player Zeroland, και μην ξεχνάτε να παρακολουθείτε το Zeroland και Mini Zeroland. Είσαι ηλίθιος, αγόρι μου. Και αυτός ήταν ο μικρός μου αδερφός, που εσύ είσαι ηλίθιος, αγόρι μου. Minecraft Player Zeroland εδώ, αντίο.